Για να ψάξουμε να βρούμε καμιά καλή γλιστριδούλα για τα πουλάκια μας εδώ στον κήπο. Που τη βλέπω έχει πράγμα. Να βρούμε μια καλή, μια έτσι γεμάτη. Αυτή είναι καλή. Αυτή είναι καλή. Τι μπορώ να τη βάλω και σε ένα γλαστράκι και να μεγαλώνει συνέχεια, να μην χρειάζεται να την κόβω. Λοιπόν, γλιστριδούλα special. Καλό πλύσιμο, γιατί πάνε κάτι παλιόγατες και κάτι σκυλιά και χέζουνε. Συνεχίζουμε. Μιλαράκι special, μόλις κόπηκε από το δέντρο. Έτσι. Συνεχίζουμε με αγκουράκι. Δικό μου από τον κήπο μου και αυτό. Όλα δικά μου. Και φυσικά μαρουλάκι. Πάλι δικό μου φρέσκο. Ωραία. Αυτό το φύλλο αρκεί. Να πάρουμε και τα γκουράκι και είμαστε τζετ. Λοιπόν, είπαμε έχουμε τη γλιστριδούλα μας. Έτσι. Εντάξει, σε κάθε κλουβί θα βάλουμε από ένα ματσάκι μικρό. Το μαρουλάκι μας. Θα βάλω σε δύο κλουβιά εγώ. Οπότε το μοιράζω στη μέση. Αγκουράκι. Δύο κομμάτια. Και το μιλαράκι μας. Μαχαίρι βικτωρινό, θα κόψω και κανένα χέρι, τόσο καλά κόβει. Για να μην κάνω και μια διαφήμιση στα μαχαιράκια μας, τα Victorinox. Τα πουλάμε. Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο, ένα για κάθε κλουβί. Τα τοποθετούμε μέσα. Όλα τα καλούδια μας. Τι ξεχάσαμε? Α, το μαρουλάκι ξεχάσαμε. Για να δούμε, θα έρθουνε να φάνε. Γιάννη, τραγούδα να πούνε από τραγουδιστά καναρίνια μου ρε, να γουστάρουνε. Να σε δώσω κάποια πολύ βιταμίνη, πολύ κουράζεσαι ρε, πάθεις τίποτα. Φάτε καλά μου πουλάκια, φάτε, φάτε, όλα τα καλούδια σας έβαλα. Άμα είχε και ένα αυγό βραστό τώρα θα ήταν ένα πλήρες γεύμα. Μια χαρά.